you want. Tell me what you want. Θα ήθελα να δω κάτι περισσότερο από εσένα. Τι θέλεις να δεις? Για εμένα είναι και λίγο αστείο το ότι μπορώ από κάτι που απλά γεννήθηκα με 2 χέρια, 2 πόδια και ό,τι άλλο τέλος πάντων, να μπορώ να επιβιώνω από αυτό. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι καλά, είμαι εδώ στο σπίτι, μόνη. Το 80% είναι παντρεμένοι και αραβιασμένοι και σε σχέση σε δεσμό. Η πιο ανώμαλη είναι αυτή. Για κάποιες κοπέλες είναι το εύκολο χρήμα. Για άλλες, μια δύσκολη διαδρομή που έχει και βάρος και στίγμα. Το OnlyFans δεν είναι ακόμη μια συνδρομητική πλατφόρμα ενηλίκων, αλλά μια αγορά που αναπτύσσεται παγκοσμίως και προκαλεί και κοινωνικές αντιδράσεις. Πώς όμως λειτουργεί, πόσα χρήματα διακινούνται και τι βρίσκεται στην ανθέατη πλευρά, κορίτσια της διπλανής πόρτας μιλούν ανοιχτά για όσα συμβαίνουν μπροστά και πίσω από την οθόνη. Σία, πώς αποφάσισες να ανοίξεις λογαριασμό στο OnlyFans? Ήτανε περιέργεια, ήταν οικονομική ανάγκη, ήταν μια προτροπή από τρίτους? Ήταν λίγο απ' όλα αυτά. Δηλαδή, εγώ ούτως ή άλλως με τα social media ασχολιόμουν, ήμουν ανοιχτή, έβγαζα σεξ φωτογραφίες, πολύ σεξι μάλλον θα πω. Γενικά για μένα το γυμνό δεν είναι ταμπού. Και είχα μια γνωστή φίλη που ασχολιότανε και μου έλεγε «Ρε εσύ, ξέρω εγώ, τελείωνε, τι κάνεις, βγάλε κανένα φράγκο, τα ανεβάζεις που τα ανεβάζεις». Και από καλλιτέχνης, έγινα καλλιτέχνης που βγάζει λεφτά. Κάπως έτσι. Πόσα χρόνια έχεις το λογαριασμό? Περίπου 1,5 χρόνο. Την πρώτη μέρα που άνοιξες το λογαριασμό, τι ανέβασες? Ανέβασες κάποια φωτογραφία, ανέβασες κάποιο βίντεο? Ανέβασα πάρα πολλά. Ό,τι είχα βγάλει γενικά από σεξι που δεν ήταν για Instagram γιατί ήταν πολύ, το ανέβασα την πρώτη μέρα. Ανέβασα αρκετές φωτογραφίες, αρκετά βίντεο. Ανέβασα αρκετά. Είχες όμως επίγνωση τι λογαριασμό ανοίγεις? Ναι. Το σκεφτόμουν πολύ καιρό πριν το κάνω. Δεν είπα, να το κάνω και το έκανα. Γι' αυτό και είχα και φωτογραφίες να ανεβάσω. Το σκεφτόμουν μπορεί και 2 χρόνια. Βασικά παραιτήθηκα από τη δουλειά μου και αρκετό καιρό πριν, γιατί εγώ επειδή εργάζομαι πολύ μικρή, τα 14 ας πούμε, και δουλεύω σέρβις, εστίαση, νύχτα, λουλούδια, παργούμεν, μόδα, πολίτρια, όλες αυτές τις δουλειές, έφτασα σε ένα σημείο προσωπικά να νιώθω ότι δεν αντέχω ψυχικά, εγκεφαλικά και σωματικά να δουλεύω για κάποιον που οι περισσότεροι απλά θέλουν να με εκμεταλλευτούν. Η δουλειά μου ήταν, ας πούμε, να είμαι σερβιτόρα, αλλά ταυτόχρονα έπρεπε να είμαι βαμμένη, περιποιημένη, να ανέχομαι τον καθένα. Οπότε δεν ήταν κάτι το οποίο δεν έκανα, το να συναστρέφομαι με κόσμο και να είμαι κοινωνική και ανοιχτή και αυτά. Και όλο αυτό το πράγμα είδα ότι μπορώ να το εκμεταλλευτώ προς όφελός μου. Και με πολύ περισσότερα έσοδα. Και με περισσότερα έσοδα, αλλά και με τη λογική του ότι θα ανέχομαι ό,τι θέλω εγώ. Σοφία, σε γνωρίσαμε ως πρωταθλήτρια στο bodybuilding, με ελληνικές και ευρωπαϊκές διακρίσεις. Ξανασυστήνεσαι τώρα ως μια κοπέλα που έχει ένα λογαριασμό στο OnlyFans. Κάνεις εκεί έναν άλλο πρωταθλητισμό. Ναι, έχω κρατήσει και του πρωταθλητισμού και τις σπουδές μου πάνω στο fitness, στη διατροφολογία, στις αποκαταστάσεις και σε όλα αυτά. Με online coaching, online διατροφές κτλ. Έκανα μια σχέση πριν 2 χρόνια. Αποφάσισα να ανοίξω το προφίλ μου στο OnlyFans, όπου το έχω κάνει και μαζί του και solo. Το ξεκίνησα σαν solo, αλλά έχουμε και μαζί ταινίες μόνο με αυτόν τον άντρα, έτσι. Ήταν μαζί και λίγο ντροπαλός στην αρχή. Πήγαινε αρκετά καλά, εντάξει, θέλει και λίγο χρόνο για να δώσει το Only, έτσι. Και σιγά σιγά εγώ τράβαγα τα πλάνα μου. Λοιπόν, αγόρια και κορίτσια, κυρίως αγόρια, όποιος θέλει πράγματα παραπάνω, στην πλατφόρμα μου στο OnlyFans, και δέχομαι και παραγγελίες. Ό,τι θέλετε, μου το ζητάτε, σας το βγάζω, το αγοράζετε. Παράγεις φωτογραφίες, βίντεο και συνομιλείς και με κάποιους που θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί σου σε live σύνδεση. Αν έχουν σεβασμό και πληρώνουν, ναι. Εγώ θέλω σεβασμό. Μπορεί να κάνω ό,τι κάνω, αλλά με σεβασμό θα σέβεσαι.
Πόσο χρόνο αφιερώνεις καθημερινά στη συγκεκριμένη πλατφόρμα? Αναλόγως. Μπορεί να είμαι 24-24 ώρες συνέχεια από πάνω, μια περίοδο που δεν έχω άλλες υποχρεώσεις, άλλες περίοδους που μπορεί να έχω προσωπικά πράγματα, δεν αφιερώνω τόσο χρόνο. Προσπαθώ να είμαι όσο πιο πολύ ενεργή γίνεται, διότι όσο πιο ενεργή είμαι, τόσο πιο πολύ θα κερδίζω. Μέχρι πόσα χρήματα είναι διατεθειμένος κάποιος να δώσει? Υπάρχει το υλικό το οποίο το τραβάω εγώ μια μέρα και το στέλνω σε όλους. Αυτό είναι πολύ πιο φθηνό. Και υπάρχει το υλικό που έρχεται ο άλλος και μου λέει: θέλω να κάνεις αυτό, αυτό και αυτό. Αυτό είναι πολύ πιο ακριβό. Το πρώτο πόσο κοστίζει δηλαδή? Μπορεί μια φωτογραφία να είναι $5, $10, $15, ένα βίντεο μπορεί να είναι $20, 30, 40, 50. Είναι σε δολάρια. Είναι σε δολάρια. Και αυτό είναι κάτι που κάποιος πρέπει να το σκεφτεί. Γιατί σου κρατάει ένα ποσοστό η πλατφόρμα. 20%. Και είναι και δολάρια. Οπότε βλέπεις ένα νούμερο, αλλά το τι σου μένει είναι λίγο διαφορετικό. Από τα $20 από το βίντεο που είναι μαζικής αποστολής, μέχρι το βίντεο που είναι προσωπικά για έναν πελάτη. Ναι. Αυτό το βίντεο πόσο μπορεί να στοιχήσει? Εγώ προσωπικά, το βίντεο που είναι προσωπικά για κάποιον συγκεκριμένα, τα κοστολογώ αρκετά περισσότερο, γιατί είναι από μένα για έναν άνθρωπο, θα κάνω ό,τι μου ζητήσει. Εγώ το κοστολογώ 4, 5, 6, 7, 8 φορές πάνω, μπορεί και παραπάνω. Κάνεις, μωρό μου. Τώρα γύρισα σπίτι. Έκανα το ντουζάκι μου και σε κάλεσα. Δεν σε εντυπωσιάζει αυτό ότι ενώ βρισκόμαστε στην εποχή του διαδικτύου και οποιοδήποτε έχει πρόσβαση σε ερωτικό περιεχόμενο, σε ερωτική ταινία, είναι διατεθειμένος να πληρώσει μια κοπέλα για να δει ένα βίντεο λίγο δευτερολέπτων ή για να δει μια φωτογραφία. Είναι πολύ εύκολο να μπει σε μια ιστοσελίδα ερωτικού περιεχομένου και να δει ό,τι θέλει. Το καταλαβαίνω αυτό, αλλά δεν έχει καμία σχέση το Only με αυτές τις άλλες πλατφόρμες. Δηλαδή, στις παραγωγές που μπορεί κάποιος να μπει να δει, υπάρχει ένας σεναριογράφος, έχει φτιάξει το σενάριο και σου λέει θα κάνεις αυτό, το ένα, το άλλο. Σε αυτή την περίπτωση με το Only, Ο σεναριογράφος είναι ο οποιοσδήποτε σου στέλνει και σου λέει «Ρε εσύ, θα ήθελα να σε δω να κάνεις αυτό». Μπορεί άμεσα να σε πιάσει, να σου πει «Ξέρεις τι, μ' αρέσει αυτό». Και επίσης έρχεται σε επαφή με την ίδια την ηθοποιό που μέχρι χθες δεν θα μπορούσε να της πει καλησπέρα. Άρα εκπληρώνει και μια φαντασίωση. Σίγουρα έχει πολύ διαφορά να είναι μια κοπέλα που την ξέρεις, ενώ έχετε πει και δύο κουβέντες. Έχει ένα ενδιαφέρον να δεις υλικό της από κάποια η οποία απλά είναι ηθοποιός και δεν θα σου πει ούτε γεια ποτέ. Ετοιμάστηκα για σένα. Τώρα θα σε χαλαρώσω. Σήμερα πόσα μέλη έχεις? Subscribers θεωρούνται, συνδρομητές είναι, αφού πληρώνουν συνδρομή. Πάλι δεν μπορώ να σου πω συγκεκριμένο ποσό, μπορεί να έχω από 40 μέχρι 200-300 και κάθε μέρα παίζει. Κάθε μέρα λίγη συνδρομή κάποιου, κάθε μέρα κάποιος άλλος ανανεώνει. Ανάλογα με την περίοδο, το τρέχω περισσότερο, έχω πιο πολλούς, το τρέχω λιγότερο. Δεν μπορώ να δώσω συγκεκριμένα πράγματα, γιατί δεν είναι συγκεκριμένα. Αλλάζει. Δεν είναι όπως θα πας σε μια δουλειά και θα σου πούνε ο βασικός μισθός είναι αυτό. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είναι ένα χρηματιστήριο δηλαδή. Ναι. Είναι και λίγο τύχη. Πάντως είσαι μια κοπέλα που νιώθεις άνετα με το σώμα σου. Ναι. Δεν έχεις πρόβλημα να το εκθέσεις, να το δείξεις. Όχι, και αυτό παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, πιστεύω. Γιατί είναι κάτι το οποίο είναι ένας χώρος που υπάρχει πολύ ανταγωνισμός. Είναι πολύ διαφορετικές γυναίκες. Η μία είναι ψηλή, η άλλη είναι τζούσι, η άλλη είναι μελαχνή, η άλλη είναι ξανθιά. Και αν δεν νιώθεις καλά με τον εαυτό σου, μην το κάνεις καθόλου αυτό το πράγμα. Όταν είδες τα πρώτα χρήματα να ανεβαίνει ο λογαριασμός. Εκτλάχτηκα. Πάμε να βγάλουμε κι άλλα, αξίζει. Είναι το έναυσμα για να κάνεις κι άλλα πράγματα. Σου δίνει δύναμη αυτό. Ποιο ήταν το πρώτο ποσό που σε εντυπωσίασε? Σε μια εβδομάδα 1.000. Στην αρχή, ναι. Ήταν εντυπωσιακό αυτό. Πόσο μπορεί να κοστολογηθεί μια φωτογραφία, ένα βίντεο κάποιων δευτερολέπτων ή μια live σύνδεση? Θεωρώ από 50 μέχρι 1.000. Αναλόγως τι θέλει ο καθένας και τι δίνει η γυναίκα. Δεν μπορείς να χρεώσεις μια φωτογραφία μεσόρουχα, το ίδιο μια φωτογραφία γυμνή, το ίδιο με μια ταινία, έτσι, ή το ίδιο ταινία solo ή ταινία με παρτενέρ. Ή όταν υπάρχουν παραγγελία από κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο που θέλει κάτι συγκεκριμένο, θα το πληρώσει. Και θα το βγάλω για σένα. Μόνο. Καλησπέρα, Αντρακλά. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι καλά, είμαι εδώ στο σπίτι, μόνη. Και περίμενα να με πάρεις να παίξουμε.
Τι συνήθως σου ζητούν? Περισσότεροι ζητούν να με δουν σε ερωτικές στιγμές ή σε προσωπικές δικές μου solo. Άρα εσύ δίνεις ερωτικά βίντεο με τον σύντροφό σου Ναι. και αυτά τα δίνεις επιπληρωμή στους followers. Σαφώς. Από το fitness έχω πάρα πολλούς άντρες αποθυμένο, να το πω έτσι. Οι οποίοι τότε θέλανε να δούνε, με βλέπανε στη σκηνή που είχα κοπιάσει πολύ με τον αθλητισμό, που έκανα τη διαφορά πάνω στη σκηνή και τους έχω μείνει αποθυμένο. Οπότε, επειδή με κυνηγάγανε όλοι αυτοί, τώρα τους λέω, θέλετε αυτό που θέλατε πάντα, μπορείτε να το έχετε τώρα. Αλλά εικονικά, ιντερνετικά, όχι από κοντά. Άρα οι άνθρωποι οι οποίοι σε φλέρταραν στο παρελθόν από το χώρο του αθλητισμού, Ακριβώς. τώρα έχουν γίνει followers στο OnlyFans. Ακριβώς. Οι οποίοι καραδοκούσαν για κάτι τέτοιο πριν γίνει το OnlyFans. Καταλαβες. Κοστίζει το αποθυμένο. Το αποθυμένο. Ο κόπος που μπορεί ρίξει κοστίζει. Θα το πληρώσεις. Άμα θες την πρωταθλήτρια να τη δεις, θα την πληρώσεις. Εγώ έτσι την έχω δει. Έχεις ένα πολύ εντυπωσιακό και γυμνασμένο σώμα, το οποίο το έκτισες μετά από πολλά χρόνια θυσιών και ουσιαστικά θεωρείς ότι τώρα το εξαργυρώνεις οικονομικά. Αν σκεφτείς ότι ο πρωταθλητισμός 35 αγώνες, 4 χρόνια, μου έφαγε 100.000 ευρώ. 100.000 ευρώ. Ένας bodybuilder παίζει 3 αγώνες το χρόνο. Εγώ σε 4 χρόνια έπαιξα 35. Έδωσα 100.000 ευρώ. Και τι έχω τώρα, τα κύπελά μου. Και τώρα με τον OnlyFans είναι ένα συν, σίγουρα. Εννοείται αυτό. Τι σου αρέσει να σου δείξω? Πώς θα ξεκινήσουμε? Πες μου ένα ακραίο αίτημα που έχεις δεχτεί. Ήταν ένας που μου έστειλε, ήθελε custom περιεχόμενο, κάτι δηλαδή που θα μου έλεγε τι ήθελε να κάνω και ήθελε να βάλω μαχαίρια πάνω μου, να κάνω ότι κόβομαι, ότι με περνάνε τα μαχαίρια μου ξιστά, κάτι τέτοια. Και εγώ λίγο είπα, τι φάση ρε παιδί μου, δηλαδή... Σου ζήταγε να κοπείς. Όχι ακριβώς να κοπώ, να κάνω ότι κόβομαι, να περνάει ξιστά από το δέρμα μου και μου φάνηκε λίγο thriller. Λέω, δηλαδή τι μπορεί να του αρέσει και απλά δεν το έκανα. Σου ξαναζήτησε? Όχι, γιατί ήμουνα πολύ... Τον απέφυγα, του είπα, δεν θέλω, όχι. Δεν συζήτησα καν. Προσπαθούσα να με πείσει με ποσά. Θα ήσουν διατεθειμένη? Πόσα σου πρότεινε? Μου είχε προτείνει αρκετά, 200, 300, 400, 500, ανέβαινε αυτός. 1000, αλλά εγώ σε εκείνη τη φάση δεν μπορούσα να το διαχειριστώ με τίποτα. Τώρα το λες και γελάς. Ναι. Τότε όμως φοβήθηκες? Τότε αγχώθηκα, φοβήθηκα. Εγώ πάντα στα πράγματα από πίσω ψάχνω το γιατί. Και έλεγα, ας πούμε, τι μπορεί να του αρέσει, τι μπορεί να σκέφτεται. Και μου φάνηκε αρκετά dark, δηλαδή μαχαίρια. Δεν το έχω δει και πουθενά, ποτέ μου. Ναι, ήταν τρομακτικό. Υπήρξε ποτέ κάποιος ακόλουθος ο οποίος να θέλησε να σε γνωρίσει και από κοντά? Να ήταν πιεστικός? Ναι, μου έχει τύχει και να μου κάνουν σκηνή, ζήλιας γενικά. Ένας μια φορά μου είχε πάρει δώρο ένα εσώρουχο και έκανα υλικό με το εσώρουχο και μου είπε, μα σου είπα μαζί με το υλικό που θα σου ζητήσω θα κάνεις, όχι και όλα. Γενικά υπάρχουν πολλά περίεργα εκεί. Δεν σε φοβίζει αυτό? Όχι, γιατί εγώ προσωπικά προσπαθώ όσο νωρίτερα γίνεται να ξεκαθαρίζω τα πράγματα όσο μπορώ. Εντάξει, είναι οι φορές που όντως κάποιοι άνθρωποι, γιατί εκεί πέρα είναι ότι μπαίνουν καιρό. Δηλαδή, μπορεί εγώ με κάποιους να μιλάω μήνες. Υπό κάποιες συνθήκες μπορεί να γνώριζα κάποιον, αλλά όχι με πίεση, όχι με... ούτε θα δεχόμουν ποτέ να είμαι με κάποιον που θα νομίζω ότι είμαι η γυναίκα του ή η κοπέλα του ή θα πρέπει να του πουλήσω έρωτες. Όχι. Φαντάζομαι όλοι αυτοί που σου στέλνουν αιτήματα δεν είναι όλοι ελεύθεροι. Όχι βέβαια. Οι περισσότεροι δεν είναι ελεύθεροι. Το μεγαλύτερο ποσοστό είναι παντρεμένοι ή με δεσμό ή αραβωνιασμένοι ή με παιδιά ή 60 που έχουν μπει πάλι στην εφηβεία και νομίζουν ότι έχει πεθάνει η ζωή, ότι πεθαίνουν και πρέπει να ξανακάνουν την εφηβεία γιατί την έχουν ζήσει. Ή όχι, το 80% είναι παντρεμένοι και αραβωνιασμένοι και σε σχέση σε δεσμό. Και η πιο ανώμαλη στην πληροφορώ είναι η πιο ανώμαλη είναι αυτή. Σου ζητάνε πράγματα που δεν μπορούν να ζητήσουν από τη γυναίκα τους. Που δεν μπορούν να τα έχουν τη γυναίκα, δεν μπορούν να ζητήσουν. Δεν ξέρω αν μπορούν να τα ζητήσουν ή όχι, σίγουρα δεν μπορούν να τα έχουν. Όπως με βλέπεις, είμαι και πανέτοιμη, σε περίμενα.
Και εσύ έτοιμο σε βλέπω, μια χαρά το πας. Από χρόνο είμαστε κομπλέ. Και εσύ, πότε ξεκινάμε, ναι, εντάξει. Ναι. Ωραία, πάμε, άντε. Κάναμε βίντεο κλήση και μου λέει κλείσε τώρα γιατί μόλις μπήκε η γυναίκα μου. Τα λέμε αύριο. Η μπаб και μου κλείνει το τηλέφωνο. Και το άλλο επειδή το ακραίο. Δεν είναι πραγματικά εκεί ένιωσα στεναχωρία για το παιδάκι. Ακούω το παιδάκι να ανοίγει την πόρτα, να φωνάζει κλάματα και να ανοίγει την πόρτα του δωματίου που ήταν ο πατέρας του και έκανε με μένα ό,τι έκανα. Και τι έκανε, έκλεισε τη σύνδεση. Το κλείσα, εγώ το κλείσα. Εγώ ένιωσα άσχημα για το λογαριασμό του που είναι πατέρας. Σου έχουν ζητήσει κάτι που να ήταν πολύ περίεργο. Επειδή εγώ είμαι μυϊκή, έχω μυϊκή μάζα, το πιο έτσι περίεργο είναι το ότι θέλουν την αφέντρα σκλάβος να τους υποτιμήσεις, να τους βρήσεις. Και πληρώνουν γι' αυτό. Αυτοί είναι χειρότεροι, αυτοί πληρώνουν καλύτερα λεφτά. Αυτοί είναι που πληρώνουν πιο πολλά, να ξέρεις. Η αρρώστια πληρώνεται. Είναι αρκετές κοπέλες που βλέπω και είναι και γνωστές στα social media, οι οποίες είναι πολύ μικρές και φαίνεται ότι κάνουν χρήση ουσιών. Φαίνεται από το σώμα τους, από το πρόσωπό τους, από τη συμπεριφορά τους. Εγώ προσωπικά στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Στεναχωριέμαι γιατί είναι νέα άτομα, δεν ξέρουν που μπλέκουνε, άλλοι τους μπλέκουνε και με άλλα πράγματα για να τους εκμεταλλεύονται. Όλο αυτό πάει κάπως έτσι. Υπάρχουν και ναρκωτικά δηλαδή σε αυτήν την ιστορία. Σίγουρα. Σίγουρα υπάρχουν κοπέλες που κάναν χρήση από πριν και θέλαν κάπως να συντηρήσουν τη χρήση τους. Και σίγουρα υπάρχουν κοπέλες που ξεκινώντας να μπουν στο χώρο, μπορεί να μην μπορούσαν να το αντέξουν όλο αυτό και να κάνανε χρήση για να μπορέσουν να συντηρήσουν όλο αυτό που ξεκινήσανε. Όλα συμβαίνουν αυτά. Υπάρχει μια υπόθεση στο τελευταίο διάστημα που έχει συγκλονίσει την κοινή γνώμη. Αναφέρομαι στη Μυρτώ από την Κεφαλονιά, μια νέα κοπέλα, μόλις 19 ετών, πανέμορφη, η οποία ξαφνικά βρέθηκε σε ένα δωμάτιο με έναν άντρα που διακινούσε ναρκωτικές ουσίες, με μία φίλη της που μπήκε στο χώρο με ανδρικά ρούχα, στη συνέχεια ντύθηκε γυναίκα. Υπήρχε ένας 66χρονος που έκανε μια βιντεοκλήση, που έστειλε κάποια χρήματα. Ακούγονται πολλά. Ναι. Η δικαιοσύνη θα αποφανθεί για το τι έχει γίνει. Αλλά όλο αυτό το σκηνικό, εσύ πώς το παρακολούθησες και τι εικόνα σχημάτισες? Εγώ προσωπικά με τη Μυρτώ στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Γιατί είναι μια νέα κοπέλα. Φαινόταν ότι ήταν από οικογένεια. Οι γονείς της κατευθείαν την αναζήτησαν. Δεν ήταν. Εντάξει, είναι κρίμα γιατί δυστυχώς σε αυτές τις ηλικίες, και το λέω και από τον εαυτό μου, οι νέοι παρασυρώμαστε, ακούμε διάφορα πράγματα, συμβαίνουν διάφορα πράγματα και δυστυχώς ζούμε και σε μια εποχή που όλα είναι αχταρμάς. Δεν είναι ότι παλιά, ας πούμε, ήταν τα ναρκωτικά. Τώρα είναι το OnlyFans. Είναι όλα μαζί. Είναι η εγκληματικότητα από τη μουσική, ας πούμε. Οπότε όσο μπλέκονται πράγματα, τόσο χειρότερο μπορεί να γίνει κάτι. Όταν λοιπόν βλέπεις ότι ο άλλος είναι λίγο περίεργος και ζητάει πράγματα παραπάνω, περίεργα πράγματα, δεν χρειάζεται να του κάνεις αγατήρια για τα λεφτά. Δηλαδή, μπορεί πολύ εύκολα ένα κοριτσάκι και παιδάκι ακόμα και η γυναίκα στην ηλικία μου να σου πει, να είναι ανοιχτή, ας πούμε, και να σου πει: OK, πάω να κάνω μια βιντεοκλήση με 2 άτομα άγνωστα, γιατί αυτά γνωρίζονται και με τα λεφτά που είναι να σταλθούν, έτσι. Και να το τολμήσω. Αφού είναι παραπάνω τα λεφτά, γιατί να το τολμήσω. Μ' αρέσει κιόλας, θα το κάνω. Και όμως εκεί δεν ξέρεις τι θα σου έρθει μπροστά σου. Είχα μια κοπέλα, η οποία δεν ήταν έτοιμη για κάτι τέτοιο και έχει μπλέξει με χοντρά ναρκωτικά πλέον. Και ήταν ένα μπουμπούκι, 24χρονο παιδάκι. Μου λέει: ξεκίνησα για να μπορέσω να βγάζω τα βίντεο του, γιατί το έκανε αυτό. Μου λέει: με πίεζε ο δικός μου. Του τι. Του λέω: εσύ φταίς. Λέω: που κάτσε εκεί όμως. Δεν φταίει ούτε ο δικός σου φταίει, ούτε ναρκωτικά αυτά είναι. Εσύ φταίς. Θα ήθελα να σε δω και με άλλες όρουχα. Έχω πολύ υλικό μεσόρουχα διάφορα. Έχω και που χορεύω, αν θες να δεις. Η οικογένειά σου, ο σύντροφός σου, δεν ξέρω αν έχεις, οι φίλοι σου, πώς πήραν την απόφασή σου να ανοίξεις λογαριασμό στη συγκεκριμένη πλατφόρμα? Το είχα συζητήσει με τους δικούς μου αρκετό καιρό πριν το κάνω. Γενικά είμαι από τους τυχερούς ανθρώπους που όλοι μου λένε στη ζωή μου: κάνε ό,τι θες αρκεί να είσαι χαρούμενη και να έχεις την υγεία σου. Είμαι τυχερή σε αυτό το κομμάτι.
Πάρα πολύ. Γιατί προσωπικά στη ζωή μου δεν έχασα και δεν άλλαξε τίποτα. Έχω τους ίδιους φίλους, τις ίδιες δραστηριότητες. Με την οικογένειά μου μιλάω όπως μίλαγα. Με τη σχέση μου το ίδιο. Όλα είναι όπως ήταν πριν. Η σχέση σου αποδέχεται τη δουλειά σου? Ναι, ναι. Δεν ζηλεύει? Κοίταξε να δεις, και πριν αυτή τη δουλειά, με όποιον έμπλεκα, πώς δεν θα ζήλευε. Όλοι οι άντρες λίγο ζηλεύουν. Ό,τι και να κάνεις. Και σερβιτόρα που ήμουνα, είχα κάποιον που θα ζήλευε. Αυτό είναι διαφορετικό όμως. Διαφορετικό είναι, αλλά ζήλια είναι μία, ζήλια είναι και άλλη. Όταν ήσουν σερβιτόρα δεν σε έβλεπαν γυμνή όμως. Ναι, αλλά δεν είναι ότι με βλέπανε και πολύ διαφορετικά. Γιατί πάλι ήμουν βαμμένη, περιποιημένη, έβλεπαν την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου. Όχι γυμνή. Εντάξει. Όχι σε βίντεο που θα στείλεις, που ενδεχομένως να πειραματίζεσαι, να δοκιμάζεις πράγματα ή να δέχεσαι κάποια αιτήματα. Εντάξει, για εμένα προσωπικά, επειδή είναι κάτι το οποίο είναι απολύτως φυσικό και το κάνουμε όλοι, δεν είναι τόσο πολύ. Για μένα, όντως, είναι μια δουλειά σαν όλες τις άλλες. Ας πούμε, για εμένα είναι και λίγο αστείο το ότι μπορώ από κάτι που απλά γεννήθηκα με 2 χέρια, 2 πόδια και ό,τι άλλο τέλος πάντων, να μπορώ να επιβιώνω από αυτό και μια χαρά. Οπότε, για μένα είναι κάτι το οποίο είναι τελείως φυσιολογικό. Ας πούμε και οι ηθοποιοί σε ταινίες δεν φιλούνται με άλλα άτομα. Τα μοντέλα δεν κάνουν πολύ γυμνές φωτογραφίσεις. Εκεί που είναι το πρόβλημα. Εσύ πάντως, αν γύριζες το χρόνο πίσω, θα άνοιγες και πάλι λογαριασμό? Αν γύριζα το χρόνο πίσω, θα άνοιγα λογαριασμό νωρίτερα. Η οικογένειά σου, οι φίλοι σου, πώς πήραν την απόφαση να ανοίξεις λογαριασμό στη συγκεκριμένη πλατφόρμα? Καταρχήν, εγώ είμαι πάρα πολύ ειλικρινής σαν άνθρωπος. Ό,τι κάνω, το έχω πρώτα καλά με τον εαυτό μου και δεν αφορά κανέναν. Είμαι υπεύθυνη και υπόλογος του εαυτού μου. Έτσι με έχει μάθει ο πατέρας μου και έτσι ζω. Έτσι με αυτή τη ρότα. Εντάξει, τους φαίνεται κάπως, όμως εγώ αυτή είμαι. Αυτή είμαι, το έχω δεχτεί. Όλα καλά. Για πόσο καιρό σκοπεύεις να έχεις ακόμα λογαριασμό? Δεν ξέρω, όσο νιώσω. Όσο περνάει η μπογιά μου, δεν ξέρω τι να σου πω. Αν γύριζες το χρόνο πίσω, θα άνοιγες και πάλι λογαριασμό? Βέβαια. Χθες. Αφού αξίζει. Είναι το χόμπι μου και μου δίνει full λεφτά. Γιατί να μην ανοίξω.